Θέλω μέσα από την καρδιά μου να ευχαριστήσω τους ανθρώπους της ομάδας Δίας, γιατί σαν να ήταν το παιδί τους κινήθηκαν. Με κοίταξαν στα μάτια, σαν να μου είπαν, είμαστε εμείς εδώ τώρα, μη φοβάσαι. Έκανα τα αδύνατα δυνατά για να φτάσει το παιδί το γρηγορότερο στο νοσοκομείο και ήρθαν μέχρι μέσα να δουν ότι το παιδί μου είναι σε καλά χέρια, είναι καλά και δεν έχει κίνδυνο. Τότε έφυγαν αθόρυβα. Θέλω να τους ευχαριστήσω και τους τρεις, μέσα από την καρδιά μου. Συγκινημένη η μητέρα της 7χρονης Μπελίνας ευχαριστεί και δημόσια τους αστυνομικούς της ομάδας Δίας και του Κέντρου της Άμεσης Δράσης για την επιχείρηση σωτηρίας του μικρού κοριτσιού που κινδύνευσε από ασφυξία. Ο εφιάλτης για την οικογένεια ξεκίνησε χθες το μεσημέρι όταν η 7χρονη κατάπιε ένα ψαροκόκαλο που στάθηκε στο λαιμό της. Άνοιγαν το δρόμο μαγικά. Με πολλή δυσκολία βέβαια οι άνθρωποι, γιατί και οι οδηγοί δεν ήταν και πολύ συνεργάσιμοι, αλήθεια είναι. Με πολλή δυσκολία φτάσαμε στο Παγνί, το φημερεύον νοσοκομείο, και ήταν δίπλα μας μέχρι και που διαπίστωσαν ότι το παιδί πια δεν κινδυνεύει. Ένα ευχαριστώ αρκεί για μας πολλές φορές. Δεν είναι η πρώτη φορά που οι συνάδελφοί μας μεταφέρουν κάποιο ασθενή ή κάποια έγκυο στο νοσοκομείο. Γι' αυτό είμαστε εμείς, γι' αυτό δίνουμε το καλύτερο μας σε αυτό. Οι γονείς της Μελίνας τηλεφώνησαν στο ΕΚΑΒ, μπήκαν στο αυτοκίνητό τους και ξεκίνησαν αγώνα δρόμου για να φτάσουν στο Παγνί. Όμως έχασαν τη γη κατά από τα πόδια τους όταν έπεσαν πάνω στις ουρές χιλιόμετρων στην Εθνική εξαιτίας των έργων. Απεγνωσμένη η μητέρα κάλεσε στο 100 ζητώντας βοήθεια για να σωθεί το παιδί της. Μόλις ένα λεπτό αργότερα δύο μοτοσυκλετιστές της ομάδας Δίας ήταν ήδη δίπλα τους και άρχισαν μια τιτάνια προσπάθεια να ανοίξουν το δρόμο, ώστε το παιδάκι να φτάσει εγκαίρως στα χέρια των γιατρών. Δεν μπορούσα λοιπόν να ρισκάρω να περιμένω στην ουρά, γιατί μπορεί να έκανε και μία ώρα να φτάσει. Οπότε δεν μπορούσα να κινδυνεύσω στο να χάσει το παιδί τη ζωή του από ένα ψαροκόκαλο και μία κατάσταση στους δρόμους που δεν ήταν φυσιολογική. Η Γεωργία Τσαγκαρίδη δεν μπορεί να κρύψει τη συγκίνηση και την ευγνωμοσύνη της οικογένειάς της απέναντι στο συντονιστή και τους δύο μοτοσυκλετιστές της Ελλάς για τη διάσωση της μικρής Μελίνας, η οποία όπως φαίνεται βαδίζει ήδη στα χνάρια των ανθρώπων που έσωσαν τη ζωή της. Όταν γλίτωσε από όλο αυτό, τότε ήταν πολύ ψύχρεμη, με αγκάλιασε. Εκεί λίγο έκλαψε και μου είπε «Μαμά, να, γι' αυτό θέλω να γίνω αστυνομικός, για να βοηθάω τους ανθρώπους».